Και εκεί πίσω στην πόρτα είναι το τέρι του Ιαΐσα. Είναι λευκόπλατοι γήπες. Είναι το πιο κοινό είδος γήπα. Είναι ο κλασικός γήπας των κόμιξ, όπου ακολουθεί ένα μελοθάνατο. Αυτός είναι στα κόμιξ. Οι γήπες τώρα το χαρακτηριστικό τους είναι ο μακρύς λαιμός τους. Χρειάζονται μακρύ λαιμό για να βουτήξουν το κεφάλι σε ένα νεκρό ζώο. Επειδή το αγαπημένο τους κομμάτι σε ένα νεκρό ζώο είναι τα πνευμόνια, η καρδιά, πρέπει να βουτάνε το κεφάλι χωρίς να λερώνουν τα υπόλοιπα φτερά. Αν τα έχετε δει σε κάποιο ντοκιμαντέρ, έχουν ή μαύρο ή καφέ λαιμό από το ξεραμένο αίμα που υπάρχει μόνιμα πάνω τους. Τώρα οι γήπες έχουν πάρα πολύ μεγάλες φτερούγες. Επειδή όταν τρώνε πάρα πολύ, θα διπλασιάζουν σχεδόν το βάρος τους, χρειάζεται μεγάλα φτερά για να πετάνε πιο εύκολα. Ουσιαστικά γρανάρουν πάνω στον αέρα, χωρίς να κουνάνε τα φτερά τους για να εξοικονομούν ενέργεια. Όπως σας έλεγα πριν, είναι ο κλασικός γήπας των κόμιξ που ακολουθεί ένα μελοθάνατο. Στην Αφρική πιστεύουν σε αυτόν τον μύθο και τρώνε αυτά την καρδιά αυτών των πουλιών με κάποια βότανα, κάποιοι μάγοι από φυλές, γιατί θεωρούν ότι αν φάνε την καρδιά αυτού του πουλιού θα μπορούν να διαβάσουν το μέλλον, να δουν πράγματα από το μέλλον. Όπου θα μας βοηθήσει να γνωρίσουμε καλύτερα αυτά τα θαλάσσια θηλαστικά, αλλά να μάθουμε να τα ξεχωρίζουμε και από τις φώκες. Βλέπετε ότι ο Τσάρλι έχει και θαυμαστές. Εκεί είναι η Πέρλα. Είναι θαυμάστρια του Τσάρλι. Έχει ανέβει στην πλατφόρμα και όπως βλέπετε ο Τσάρλι ντρέπεται. Αλλά τι να κάνουμε, έχει και αυτός τις κατακτήσεις του. Αν είστε έτοιμοι, πάμε να γνωρίσουμε καλύτερα τα θαλάσσια λιοντάρια της Καλιφόρνιας, τα οποία ανήκουν στην οικογένεια των οταρίδων, που σημαίνει ότι έχουν δύο εξωτερικά ευδιάκριτα αυτιά, σε αντίθεση με τις φώκες που για αυτιά έχουν μόνο μία τρύπα πίσω από τα μάτια, όπως και τα δελφίνια. Δείτε πόσο μακριά είναι τα δύο μπροστινά πτερίγια του Τσάρλι. Αυτό τον βοηθά στο να κολυμπάει, αλλά και να περπατάει εξαιρετικά καλά στην ξηρά, όπως θα δείτε. Σε αντίθεση με αυτά τα θαλάσσια θηλαστικά, οι φώκες έχουν πολύ κοντά μπροστινά πτερίγια και ουσιαστικά στην ξηρά δεν μπορούν να περπατήσουν τόσο καλά όσο ο Τσάρλι. Οι φώκες, όπως μας δείχνει ο Τσάρλι, στην ξηρά σέρνονται. Γι' αυτό και δεν του αρέσει να τον μπερδεύουν με αυτές. Δύο θαυμάστριες για τον Τσάρλι. Όταν βουτάνε στη θάλασσα αυτά τα ζώα, η μύτη τους κλείνει αυτόματα για να μην μπαίνει ούτε σταγόνα στους πνεύμονές τους. Μπορούν να κρατήσουν την ανάσα τους έως 10 λεπτά και να καταδύονται σε βάθος 250 μέτρων. Τα μουστάκια του Τσάρλι, οι απτικές τρίχες όπως ονομάζονται, προσδίδουν την αίσθηση της αφής σε αυτά τα ζώα. Και όσο για το στόμα του, δείτε πόσο μεγάλο είναι, με κοφτερά δόντια, τα οποία όμως χρησιμοποιεί μόνο για να πιάνει την τροφή του και όχι για να τη μασάει. Αυτά τα πλάσματα ζουν στις δυτικές ακτές των Ηνωμένων Πολιτειών, όπου εκεί το νερό είναι πολύ κρύο. Γι' αυτό έχουν μία κοντή αλλά πυκνή γούνα να τα προστατεύει. Κάτω από αυτή τη γούνα έχουν ένα παχύ στρώμα λίπους, το λεγόμενο λιπόστρωμα, που τους προσφέρει μόνωση, πλευστότητα και αποθήκευση ενέργειας. Πάμε τώρα να δούμε πώς γίνεται η βασική εκπαίδευση ενός ζώου. Αυτό που κρατάει ο Κωνσταντίνος στα χέρια του ονομάζεται στόχος. Κάθε φορά που ο Τσάρλι ακουμπάει το στόχο, ο Κωνσταντίνος φυρίζει και όπως βλέπετε επιβραβεύει με ψάρι. Αυτή είναι η μέθοδος της θετικής εκπαίδευσης που θέλει μόνο επιβράβευση και ποτέ, μα ποτέ τιμωρία. Μόλις το ζώο εξοικειωθεί με το στόχο, ο εκπαιδευτής τον αφήνει και ανταυτού χρησιμοποιεί τα χέρια του. Θα δείτε ότι ο Τσάρλι ακολουθεί όλες τις κινήσεις που κάνει ο Κωνσταντίνος με τα χέρια και όχι μόνο. Ακολουθεί τις κινήσεις που κάνει με το σώμα αλλά και τα πόδια του.
και η επιβράβευση. Ευχαριστούμε πολύ τον Τσάρλι και τον εκπαιδευτή του τον Κωνσταντίνο που μας βοήθησαν να γνωρίσουμε καλύτερα τα θαλάσσια λιοντάρια της Καλιφόρνιας, αλλά και να μάθουμε να τα ξεχωρίζουμε από τις φώκες. Τώρα ο Τσάρλι θα επιστρέψει στην οικογένειά του. Όπως βλέπετε βιάζεται, γι' αυτό σπρώχνει τον Κωνσταντίνο. Και σε βλέπετε τα δελφίνια να συγκεντρώνονται μπροστά τους. Και ετοιμαστείτε για ένα δυναμικό καλωσόρισμα. Από τα δεξιά, με άλματα περιμετρικά της πισίνας. Τα δελφίνια καλωσορίζουν τους εκπαιδευτές τους. Με τον Φίλιπ είναι η Γκλώρια και ο 40χρονος Άργας, ο οποίος είναι και ο αρχηγός του κοπαδιού που βλέπετε με βάρος 280 κιλών. Με τον Ίγνας είναι η Σμίλτε και η Πέρλα. Με τη Ρούλα είναι ο μικρός Ορίωνας και ο Ερμής, αυτό το ιδιαίτερο άλμα. Με τη Σάρα είναι ο Ιάσον και ο Βάλτης. Με την Νατάλια είναι η Πρέμια και το μωράκι της. Και με την Ιφηγένεια στα δεξιά είναι η Χλόη και η Κάλια, οι οποίες σας καλωσορίζουν με αυτόν τον ιδιαίτερο τρόπο. Και ένα άλμα από τον αρχηγό. 40 ετών ο Άργας, είδατε, έχει αρχίσει να ασπρίζει στο κεφάλι του. Συμβαίνει και στα ζώα. Και ένα χειροκρότημα από τα δελφίνια για εσάς. Τώρα που κάναμε τις συστάσεις και γνωριστήκαμε καλύτερα, βλέπετε οι εκπαιδευτές ήδη να έρχονται ακόμα πιο κοντά σας. Στην πλατφόρμα είναι η Πέρλα, η Σμίλτε, η Γκλώρια και ο Άργας. Και αν είστε έτοιμοι, πάμε να γνωρίσουμε καλύτερα αυτά τα συναρπαστικά θαλάσσια θηλαστικά, τα οποία έχουν ζεστό αίμα όπως ακριβώς και εμείς. Και μετά από ένα χρόνο κύησης, γίνανε πάντα και μόνο ένα μικρό, το οποίο θυλάζει για τουλάχιστον 2 χρόνια και μπορεί να μείνει με τη μητέρα του για όλη του τη ζωή. Διαθέτουν ένα ραχιοπτερίγιο και 2 πλευρικά, τα οποία και σας δείχνουν, με τα οποία κολυμπούν, στρίβουν και σταματούν μέσα στο νερό. Παρακαλώ το παιδάκι να περάσει στις κερκίδες. Με απίστευτη δεξιότητα. Είναι αρκετά μεγάλα ζώα, τα ενήλικα αρσενικά φτάνουν τα 3,5 μέτρα σε μήκος και τα 350 κιλά σε βάρος. Όπως είπαμε, τα δελφίνια είναι θαλάσσια θηλαστικά, όχι ψάρια, και αυτό σημαίνει ότι αναπνέουν οξυγόνο με πνεύμονες, όπως ακριβώς και εμείς. Η μύτη τους είναι η τρύπα που σας δείχνουν οι εκπαιδευτές στο κέντρο του κεφαλιού τους και ονομάζεται φυσιτήρας. Το συγκεκριμένο είδος μπορεί να κρατήσει την ανάσα του έως 8 λεπτά
και ανακαταδύεται σε βάθος 300 μέτρων. Ας ακούσουμε τον ήχο που κάνουν όταν ανεβαίνουν στην επιφάνεια του νερού για να πάρουν ανάσα. Ακριβώς από το ίδιο σημείο παράγουν και διάφορους ήχους με τους οποίους επικοινωνούν μεταξύ τους μέσα και έξω από το νερό. Θα δείτε ότι το στόμα τους ανοιγοκλίνει. Ο ήχος όμως που θα ακούσετε παράγεται αποκλειστικά και μόνο από τον φυσιτήρα. Ας τον ακούσουμε. Πραγματικά πολύ γλυκιά μελωδία. Ακόμα στο μπροστινό μέρος του κεφαλιού τους, το οποίο συνήθως είναι ζεστό, στο σημείο που σας δείχνουν οι εκπαιδευτές, τα δελφίνια διαθέτουν ένα είδος σόναρ, το οποίο είναι πολύ αποτελεσματικό στα μεγάλα βάθη όπου καταδύονται για να βρουν τροφή και δεν υπάρχει φως. Μπορούν να εντοπίσουν ένα ψάρι ακόμα και κάτω από την άμμο. Και όσο για το ρίχος τους, αυτό είναι πολύ δυνατό. Της ποσότητας περνάει κάθε 4 ώρες από το σύγχρονο μηχανοστάσιο που βλέπετε στα αριστερά σας και καθαρίζεται μόνο με φυσικές τεχνικές. Όπως είδατε, τα δελφίνια διαθέτουν μια πολύ δυνατή ουρά που σε συνδυασμό με το υδροδυναμικό του σχήμα και το λίο δέρμα τους αναπτύσσουν ταχύτητες μέχρι και 45 χιλιόμετρα την ώρα, καταδύονται σε μεγάλα βάθη και πραγματοποιούν άλματα μέχρι και 5 μέτρα από την επιφάνεια του νερού. Δείτε πόσο γρήγορα περνούν αυτή τη στιγμή από μπροστά σας. Κάπως έτσι τα συναντάμε στην ανοιχτή θάλασσα να συνοδεύουν τα πλοία της γραμμής. Τα δελφίνια όμως διαθέτουν και εξαιρετική όραση τόσο μέσα όσο και έξω από το νερό. Ο Φίλιπ θα πετάξει την μπάλα στον Άργας και ο Άργας, έχοντας ήδη ειδοποιήσει το στόχο του μέσα από το νερό, δείτε τι θα κάνει. Δεν πετυχαίνει πάντα. Θα το προσπαθήσουμε άλλη μία. Ένα ακόμα δείγμα της εξαιρετικής τους όρασης θα μας δώσουν οι εκπαιδευτές. Δείτε με πόση ευκολία θα εντοπίσουν τους κρίκους μέσα στο νερό τα δελφίνια και θα τους επιστρέψουν στους εκπαιδευτές τους με έναν αρκετά εντυπωσιακό τρόπο. Τα δελφίνια όμως διαθέτουν και μεγάλη επιδεξιότητα κινήσεων. Θα δείτε με πόση ακρίβεια περνούν έξω και μέσα από τους δακτύλιους. Είναι πολύ ευέλικτα πλάσματα παρόλο τον όγκο αλλά και το βάρος τους. Και κάθε τους κίνηση είναι υπολογισμένη με εξαιρετική ακρίβεια. Στο νερό ο Κωνσταντίνος. Και σε αυτό το σημείο πρέπει να σας πούμε ότι η σχέση εκπαιδευτών και ζώων είναι μια σχέση η οποία βασίζεται στην αμοιβαία αγάπη, εμπιστοσύνη αλλά κυρίως στο σεβασμό. Τίποτα από ό,τι βλέπετε δεν θα ήταν εφικτό αν δεν υπήρχαν αυτά τα πολύ σημαντικά στοιχεία μεταξύ εκπαιδευτών και ζώων. Δείτε με πόση ευκολία στριφογυρίζουν μέσα στο νερό τα δελφίνια, χρησιμοποιώντας πάντα τα πλευρικά τους πτερίγια. Ο Ερμής τώρα κοντά στον Κωνσταντίνο για να δούμε τη δύναμη που έχουν τα δελφίνια. Με το δυνατό του ρίχος τον στηρίζει και με την πολύ δυνατή του ουρά τον μεταφέρει μέσα στο νερό. Και πίσω στην πλατφόρμα με μια εντυπωσιακή έξοδο.
Τα άλματα είναι μία από τις αγαπημένες συμπεριφορές των δελφινιών, την οποία εκδηλώνουν όταν θέλουν να προειδοποιήσουν για κάτι, να εντοπίσουν την τροφή κάποιου μέλους του κοπαδιού που έχει απομακρυνθεί, να εντυπωσιάσουν το αντίθετο φύλο ή απλά να παίξουν. Πολύ κοντά σας ο Ιάσονας και ο Μπάλτης. Και ας σηκώσουμε όλοι ψηλά το χέρι μας, να αποχαιρετήσουμε αυτά τα πλάσματα, τα οποία κάνουν, όπως βλέπετε, ακριβώς το ίδιο, φυσικά με τον δικό τους τρόπο. Να ευχαριστήσουμε και τους εκπαιδευτές μας. Από τα αριστερά είναι ο Φίλιπ, ο Ίγνας, η Ρούλα, ο Κωνσταντίνος, η Σάρα, η Νατάλια και η Φιγένεια. Και τώρα που είδατε τα δελφίνια από πολύ κοντά και μάθατε περισσότερες πληροφορίες για αυτά και τη ζωή,